Σήμερα μαζεύτηκαν εδώ όλα τα παλιά στελέχη που σας στηρίζουν, αυτοί που έφτιαξαν την παράταξη. Τι έχετε να πείτε για τη σημερινή βραδιά? Είναι μια ξεχωριστή βραδιά για μένα, ναι, γιατί βρίσκομαι με ανθρώπους που γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια και έχουμε μια διαχρονική πορεία που με το φίλο μου τον Γιάννη τον Κουλιζάκο και όλους τους συντελεστές σημερινής βραδιάς μου δίνουν κουράγιο, μου δίνουν δύναμη και με εμπνέουν να συνεχίσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάτι άλλο. Δεύτερη φορά αριστερά. Υπάρχει δημοκρατία σήμερα, δηλώσεις Πανούση και όλα αυτά? Έχουμε ήδη κάνει δηλώσεις για όλα αυτά. Είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά τα ζητήματα και ο Πρωθυπουργός πρέπει να απαντήσει με ξεκάθαρη πρόταση στην οποία να αναφέρεται και όχι να απαντά αν έγινε διαρροή και από ποιον έγινε διαρροή. Η ουσία είναι που μας ενδιαφέρει. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να Μιχάλη και εσύ προπομπό. Μιλάμε για ωραία κατάσταση. Γι' αυτό την κοπανίσα. Είμαστε, βλέπεις, βλέπεις όλα τι είμαστε. Θάλασσας και πελάγι, στείλε ένα γράμμα, μια συνοχή, αν έχεις το Θεό σου, που μόνο αυτά είμαι στο έλεγχο σου. Ναρκώ, δεν το κάναμε σαν άνθρωπο. Είσαι αποζημίταμε. Εσύ τώρα κάνεις το τέτοιο.